Πρόκειται για μια ανάλυση ορισμένων φαινομένων που οφείλονται στην πολιτική που έχουμε στις διάφορες δυτικές χώρες ένταξης και υποδοχής και ένταξης μεταναστών. Δεν είναι βιβλίο γύρω από τη μετανάστευση και το προσφυγικό ζήτημα, δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Ως φαινόμενο δηλαδή της παγκοσμιοποίησης έτσι, των επεμβάσεων που έχουν γίνει. Δεν μιλάμε δηλαδή σε αυτό το βιβλίο για τις αιτίες της μετανάστευσης, αλλά για το τι κάνουμε με τις μεταναστευτικές κοινότητες όταν φτάνουν στο έδαφος μας. Πώς μπορούμε να τις διαχειριστούμε με τέτοιο τρόπο ώστε να ζήσουμε ειρηνικά. Άρα είναι περισσότερο ένα εγχειρίδιο πολιτικής. Το έγραψα όχι μόνο για τον απλό πολίτη, αλλά κατά κάποιο τρόπο και για το σύνθετο πολίτη, για αυτόν που παίρνει αποφάσεις γύρω από αυτά τα ζητήματα. Και γιατί νομίζω ότι έχουμε βαθιά άγνοια, ο πολιτικός κόσμος έχει βαθιά άγνοια, όπως έχει βαθιά άγνοια και για άλλα κρίσιμα ζητήματα, έχει και για αυτό το ζήτημα, με αποτέλεσμα να αυτοσχεδιάζουμε, ίσως παρακολουθείτε τι κάνουμε τώρα στην Ελλάδα, όχι μόνο αυτόν τον καιρό που έχουμε την προσφυγική κρίση, αλλά τα τελευταία χρόνια, ότι δεν έχουμε δηλαδή μια συγκεκριμένη συνεπή πολιτική ως προς τη μετανάστευση και η κάθε κυβέρνηση προσπαθεί να εκμεταλλευτεί το θέμα για δικό της κέρδος. Σε αυτό το βιβλίο κάνω μια διάκριση ανάμεσα σε όρους που ακούγονται στην καθημερινότητα και που έχουν δημιουργήσει πολλές παρεξηγήσεις. Τι είναι η πολυπολιτισμικότητα? Δεν είναι ένας όρος που τον εφήβρα ή που του προσέδωσα εγώ περιεχόμενο. Είναι ένας όρος που χρησιμοποιούμε στην ιστορία και στην κοινωνιολογία για να περιγράψουμε το εξής. Το λέω αμέσως. Πολυπολιτισμικότητα είναι ένα πρόγραμμα. Ένα πρόγραμμα ένταξης μεταναστών ή μάλλον μη ένταξης μεταναστών. Όταν δηλαδή έρχονται στο έδαφος μας, στη Δύση, υπό την ευρία έννοια η Δύση, κοινότητες που έχουν διαφορετικό πολιτισμό, όχι διαφορετική κουλτούρα, και εδώ πρέπει να κάνουμε μια διάκριση σε λίγο, η πολυπολιτισμικότητα, το πρόγραμμα της πολυπολιτισμικότητας υπαγορεύει τον απόλυτο σεβασμό αυτού του πολιτισμού στο ξένο έδαφος, στο δικό μας έδαφος. Δηλαδή, αν μια μουσουλμανική κοινότητα έρχεται στην Ελλάδα, αν ακολουθήσουμε το πολυπολιτισμικό πρόγραμμα, παίρνει μαζί της και τη Σαρία, καθώς έρχεται και εγκαθίσταται στην Ελλάδα. Τι σημαίνει η Σαρία? Είναι ένα νομικό σύστημα, δεν είναι δηλαδή μια θρησκεία, αλλά είναι ένα νομικό σύστημα, το οποίο στα περισσότερα στοιχεία του αντιβαίνει του δικού μας νομικού συστήματος. Αυτό είναι το πρώτο στοιχείο της πολυπολιτισμικότητας. Δηλαδή δεν υποτάσσει, η λέξη βέβαια ακούγεται βίαιη, αλλά πολλά είναι βία στην πολιτική, δεν υποτάσσει τον πολιτισμό του εισερχομένου στον πολιτισμό αυτού που υποδέχεται. Σε περίπτωση φυσικά που αυτοί οι πολιτισμοί βρίσκονται σε κάποια σύγκρουση ιστορική, θρησκευτική, έτσι, νομική κυρίως και ηθική. Πολλοί, λέγοντας πολυπολιτισμικότητα, λένε ας πούμε ότι στο Λονδίνο υπάρχουν, πάμε εμείς οι Κύπροι ας πούμε και μας δέχονται με ανοιχτές αγκάλες, άρα είναι πολυπολιτισμική η πόλη. Μα δεν υπάρχει διαφορά πολιτισμού ανάμεσα στους Κυπρίους και στους Λονδρέζους. Το πολύ πολύ να υπάρχει διαφορά κουλτούρας. Έτσι, δεν πιστεύουν οι Κύπροι σε ένα άλλο νομικό σύστημα από το νομικό σύστημα που επικρατεί στην Αγγλία. Αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε για να μην έχουμε διαφωνίες σε πράγματα στα οποία δεν έχουμε διαφωνίες. Πολυπολιτισμική λοιπόν είναι μια κοινωνία όχι που έχει πολλές κουλτούρες, δηλαδή πολλές κοινότητες που τρώνε άλλα φαγητά και ντύνονται κάπως αλλιώς και έχουν άλλα γούστα και έχουν άλλες γιορτές και έχουν άλλους χορούς και άλλες μουσικές και τέτοια πράγματα. Πολυπολιτισμικές είναι εκείνες οι κοινότητες που είναι, οι κοινωνίες που είναι
κατατεμαχισμένες, γετοποιημένες δηλαδή, σε διαφορετικές κοινότητες με διαφορετικό ηθικό νόμο, τον οποίο εφαρμόζουν στην πράξη. Και έχει συμβεί πάρα πολύ συχνά τα τελευταία περίπου 30 ή 40 χρόνια να παρατηρούνται τέτοιου είδους κατατεμαχισμοί μέσα στην κοινωνία μας, στις διάφορες χώρες. Στη Γαλλία, για παράδειγμα, που είναι ένα παράδειγμα επίκαιρο λόγω του μίσους που έχει δημιουργηθεί, όπου υπάρχει δηλαδή κάποια αδυναμία ή απροθυμία ένταξης και από τις δύο μεριές, αφομοίωσης ακόμα λιγότερο βεβαίως, ακόμα λίγο λιγότερη επιθυμία, και έτσι οι κοινωνίες κατατεμαχίζονται σε διάφορα γκέτο, τα οποία όχι μόνο απομονώνονται, γιατί αυτός είναι και ο ορισμός του γκέτο, αλλά τρέφουν και εχθρικά αισθήματα ως προς τον mainstream πολιτισμό. Ένα άλλο στοιχείο της πολυπολιτισμικότητας, έτσι όπως έχει εφαρμοστεί ως σύστημα και κάπως ύπουλα, θα το συζητήσουμε και αυτό αν έχουμε το χρόνο και την ενέργεια, εκτός από το ότι εξασθενίζει το κράτος, το νομικό σύστημα που επικρατεί σε μια χώρα, δημιουργεί δηλαδή διαρκείς εξαιρέσεις από τον νόμο, κάτι που βέβαια έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα, ίσως λιγότερο στην Κύπρο, να υπάρχουν εξαιρέσεις από τον νόμο υπογείως, αλλά αυτό γίνεται με επίσημο τρόπο μέσα στο πλαίσιο της πολυπολιτισμικότητας. Εκτός λοιπόν από αυτό, μπορεί να δημιουργηθεί και έχει δημιουργηθεί σε ορισμένες χώρες πρόγραμμα επιβολής του πολιτισμού των κοινοτήτων που έχουν εισαχθεί στον πολιτισμό που τους έχει υποδεχθεί. Παρά τη δυσαναλογία των αριθμών, φυσικά, έτσι, γιατί πρόκειται για μειονότητες, όπως και να το κάνει κανείς. Παρ' όλα αυτά, όταν οι μειονότητες εξασκούν βία και εξασκούν βία σε κάποιο βαθμό και σε ένα χωρικό, έτσι, μέσα σε ένα χωρικό περιβάλλον, μπορούν να επιβάλλουν τα ήθη τους. Ένα παράδειγμα που είναι άσχετο και μαζί σχετικό είναι η κατάσταση των συμμοριών σε ορισμένες πόλεις των Ηνωμένων Πολιτειών. Εκεί δεν έχουμε θέμα διαφορετικού πολιτισμού, έχουμε όμως επιβολής ηθών, διαφορετικών ηθών και μορφών συμπεριφοράς μέσα σε ένα χωρικό πεδίο, σε ένα είδος turf, σε ένα territory που υποτίθεται ότι ανήκει σε μια συγκεκριμένη συμμορία. Κάτι ανάλογο συμβαίνει και στα γαλλικά προάστια, τα περιβόητα, όπου οι διάφορες ισλαμιστικές συμμορίες, οι οποίες έχουν και σχέσεις με φανατικούς ημάμιδες, επιβάλλουν το δικό τους νόμο σε ένα χωρικό πλαίσιο, το οποίο είναι μια ζώνη, ας το πούμε, απαγορευμένη για τους υπολείπους. Αυτή λοιπόν περίπου είναι η πολυπολιτισμικότητα. Είναι δηλαδή κάτι που είναι πολύ μακριά από την απλή ιδέα ότι είναι πολλοί άνθρωποι από διαφορετικούς πολιτισμούς και συνυπάρχουν αρμονικά και φιλιαρούν στο μπακάλι και τα λένε. Αυτή η δεύτερη ειρηνική εικόνα είναι περισσότερο μια εικόνα που βγαίνει από τον πλουραλισμό. Ο πλουραλισμός είναι μια κατάσταση. Μια κατάσταση της ζωής μας πάνω στον πλανήτη. Δεν είναι σύστημα, δεν είναι κάποιο πρόγραμμα ένταξης. Υπάρχει εκ των πραγμάτων. Είναι μια de facto κατάσταση. Δεν είμαστε όλοι όμοιοι, δεν σκεφτόμαστε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Ωστόσο, μέσα σε μια κοινωνία νόμου υπακούμε στον ίδιο νόμο. Εξαιρέσεις, παραβιάσεις θα υπάρχουν πάντα. Δεν είναι αυτές όμως που διαμορφώνουν μια κατάσταση. Με το να λέμε, ας πούμε, ότι τώρα που ακούω αυτές τις μέρες για τα σκάνδαλα στην Κύπρο, τα διάφορα σκάνδαλα των πολιτικών, δεν είναι αυτές οι παραβιάσεις του νόμου επαρκείς για να καταργήσουν τον νόμο, ίσα-ίσα που τον επιβεβαιώνουν, διότι παραπέμπουμε στον νόμο. Λέμε δηλαδή ότι αυτός παραβίασε τον νόμο. Όποιος παραβιάζει τον νόμο, αναγνωρίζει τον νόμο. Δεν ξέρω αν γίνομαι σαφής. Είναι αυτό που λέμε, ας πούμε, ότι και η εξαίρεση επιβεβαιώνει τον κανόνα.
συχνά λέμε, επειδή είναι κάπως συνηθισμένο επιχείρημα η κατάσταση των γυναικών, ας πούμε, στις ισλαμιστικές, στις φανατικές κοινότητες, και λέμε η κατάσταση των γυναικών είναι αυτή που είναι, ας πούμε, στο Ισλάμ. Ναι, λένε μερικοί, αλλά και στο χριστιανισμό συμβαίνουν αυτά. Εντάξει, και έχουν συμβεί φυσικά, αλλά έχουμε διανύσει έναν μακρύ δρόμο και πλέον υπάρχουν νόμοι στους οποίους μπορεί κανείς να παραπεμφθεί σε οποιαδήποτε παραβίαση της ισονομίας η οποία έχει κατακτηθεί. Και πάλι λένε τα πνεύματα της αντιλογίας. Είναι στα χαρτιά. Όχι, δεν είναι στα χαρτιά. Τίποτα δεν μένει στα χαρτιά. Ό,τι υπογράφεται στα χαρτιά καθρεφτίζεται σε κάποιο βαθμό αργά ή γρήγορα και στην πραγματικότητα. Ποια λοιπόν είναι η διαφορά ανάμεσα σε αυτές τις δύο καταστάσεις? Θα έλεγα ότι είναι δύο εντελώς αντίθετες καταστάσεις, η πολυπολιτισμικότητα και ο πλουραλισμός. Ο πλουραλισμός ενώνει τις κοινότητες και δεν ενδιαφέρεται για τη διαφορά, και εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που πρέπει να σκεφτούμε και ίσως να συζητήσουμε, το πώς δηλαδή όποιος τονίζει τη διαφορά έχει πρόβλημα με τη διαφορά στην ουσία. Αν είναι ένας γκέι φίλος μας εδώ και αρχίσω να λέω, αχ, τι γλυκούλης που είσαι γκέι, σίγουρα έχω κάποιο θέμα. Έτσι, και πάει λέγοντας, έτσι. Ή θυμάμαι μια φορά είχαμε στο σπίτι μια κοπελίτσα από την Γκάνα που ερχόταν και έκανε δουλειές όταν ήμουν μικρή. Και ο μπαμπάς μου, επειδή ήταν αριστερός και τα λοιπά, την προξένευε. Ήταν κατάμαυρη, έτσι, το δεκαετία του 70 ήταν λίγο. Λοιπόν, την προξένευε γιατί έλεγε πάρα πολύ ωραία. Κούκλα, είναι μια κούκλα. Δεν ήταν ο κούκλα, ήταν απλώς μαύρη, χαριτωμένη ήταν. Αλλά τόνιζε τρομερά αυτό για να επιδείξουμε το πόσο καταπληκτικοί είμαστε και το πόσο δεν έχουμε κανένα έτσι ρατσιστικό υπόλοιμα. Βέβαια, γιατί την εποχή ήταν μια προωθημένη συμπεριφορά. Για το σήμερα είναι κάτι που έχουμε αφήσει πίσω μας, έτσι. Ο άνθρωπος λοιπόν που πιστεύει στην ισότητα των ευκαιριών και στη δημοκρατία, τη διαφορά δεν την επιτείνει. Και ένα παράδειγμα, έτσι εύκολο, είναι η υπόθεση Ομπάμα. Ο Ομπάμα πρέπει να κρίνεται σαν πρόεδρος, όχι σαν μαύρος πρόεδρος. Διότι αν κριθεί σαν μαύρος πρόεδρος, είναι ο καλύτερος που υπήρξε. Αφού δεν υπήρξε άλλος, το θέμα δεν είναι εκεί. Ή άμα μερικοί λένε, από τις Ελληνίδες συγγραφείς, τι θα πει αυτό το πράγμα? Δεν λέει τίποτα. Είναι μια προκατάληψη. Δηλαδή έχουμε Ελληνίδες συγγραφείς και Έλληνες συγγραφείς. Είναι σαν αυτό που λέγανε παλιά, μας λέγανε παλιά, για κορίτσι καλά οδηγείς. Στην εποχή μας λοιπόν, στο 2016, αυτό που λέμε διαφορετικότητα θα πρέπει πια να έχει βυθιστεί μέσα στην πολυμορφία μας. Γιατί η πολυμορφία μας είναι πλέον δεδομένη. Πού δεν υπάρχει πολυμορφία? Όπου δεν υπάρχει πολιτισμός. Αν πάτε σε ένα χωριό στην Σαβάνα, ας πούμε στην Τανζανία, που δεν έχει πολιτισμό. Δηλαδή οι άνθρωποι έχουν τα βόδια τους εκεί πέρα, τα τσαγελάδες και βόσκουν. Όλοι σκέφτονται με τον ίδιο τρόπο. Όλοι. Δεν υπάρχει διαφωνία. Δεν υπάρχει διάλογος. Θα μου πείτε και εδώ υπάρχει διάλογος που είμαστε σαν κουφοί και λέει ο καθένας το δικό του. Και πάλι μιλάμε για κάτι το οποίο έχει προχωρήσει πάρα πολύ σε σχέση με το χωριό της Σαβάνας. Αυτές λοιπόν είναι με αδρές κουβέντες αυτές οι έννοιες της πολυπολιτισμικότητας και του πλουραλισμού. Εξηγώ και τις άλλες δύο που είναι στον τίτλο και μετά, αν θέλετε, συζητάω. Τι είναι η ένταξη των μεταναστών? Η ένταξη αρχίζει από τη στιγμή που δεχόμαστε ανθρώπους στο έδαφος μας και τους παραχωρούμε όλα τα δικαιώματα και περιμένουμε από αυτούς να ικανοποιούν όλες τις υποχρεώσεις.
ακόμα και πριν από το ζήτημα της υπηκότητας, το οποίο αν θα είπε το συζητάμε αργότερα. Δηλαδή, τους δίνουμε δουλειά, προστασία, απόλαυση του κράτους προνοίας όπως και στον εαυτό μας και ζητάμε από αυτούς ακριβώς αυτά που ζητάμε από τον εαυτό μας, όχι λιγότερα. Διότι αν ζητάμε λιγότερα, εδώ τίθεται ένα ζήτημα υπόκοφου ρατσισμού. Διότι πολύ συχνά όταν αφαιρούμε από τον άνθρωπο την προσωπική του ευθύνη και τον κάνουμε απλό θύμα ή παιδί, όπως συχνά κάνουμε σε ανθρώπους που είναι κατατρεγμένοι, δικαιολογούμε δηλαδή πράξεις που δεν θα δικαιολογούσαμε αν δεν επρόκειτο για κατατρεγμένους ξένους, αλόθρησκους κτλ, τότε υποτιμάμε αυτούς τους ανθρώπους. Η ένταξη λοιπόν είναι η απόλυτη αποδοχή ότι έχουμε μπροστά μας έναν άνθρωπο ίσο με εμάς, σε όλα. Και δυνάμει ίσο και κοινωνικά. Δυνάμει, αν τα καταφέρει, αν προκόψει, αν δουλέψει, αν δεν κλέψει, αν φερθεί εντάξει ως προς τον νόμο κτλ. Όσο για την αφομοίωση, είναι αυτό που υποστηρίζω ότι πρέπει να είναι ο ορίζοντάς μας σε σχέση με τους μετανάστες, δηλαδή όχι αυτό που μου λένε μερικοί που θέλουν να μου βγάλουν το μάτι, δηλαδή να τους κάνουμε σαν τα μούτρα μας. Γιατί τι έχουν τα μούτρα μας? Δηλαδή αν είμαστε σωστοί πολίτες, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην έχουμε έναν ορίζοντα αφομοίωσης, δηλαδή δημοκρατικής αρετής, συμμετοχή στα κοινά, κοινού πολιτισμού, με τις ιδιορυθμίες που έχει ο καθένας. Και αλλιώς, όπως προανέφερα, δεν υπάρχει ομοιομορφία στην κοινωνία μας. Είμαστε όλοι τόσο διαφορετικοί, ώστε δεν συμφωνεί κανείς με κανέναν 100%. Και ευτυχώς, γιατί δεν έχει ενδιαφέρον μια κοινωνία ομοιομορφίας. Ένα είδος αφομοίωσης, θα το ξέρετε πολύ καλά, γιατί εντάξει, η Κύπρος είναι κοσμοπολιτική και έχει μεγάλη εμπειρία, είναι η αμερικανική εμπειρία των πολλών μεταναστευτικών κοινοτήτων από διάφορα μέρη του κόσμου σε ένα καινούριο τόπο. Ήταν ένα πείραμα βέβαια, ένα ιδιαίτερο πείραμα ο τόπος, ήταν καινούριος για όλους, που ήταν ένα μεγάλο δώρο έτσι, της μοίρας. Ενώ εδώ μιλάμε για τόπους που δεν είναι καινούργιοι για όλους. Έτσι η αφομοίωση έγινε λίγο πιο εύκολα για 2 αιώνες περίπου. Και μετά βέβαια το πρόγραμμα άλλαξε και άρχισε να εφαρμόζεται ένα πρόγραμμα πολυπολιτισμικότητας. Να σταματήσω εδώ. Ας σταματήσω εδώ. Ήθελα κάτι να σας πω για την υπηκότητα, αλλά θα σας την πω μέσα στη συζήτηση για το ζήτημα αυτό της... του τι σημαίνει το δικαίωμα στην υπηκότητα και πώς πρέπει να το χειριζόμαστε. Ναι. Όποιος θέλει να κάνει ερωτήσεις, θα του δίνω το μικρόφωνο. Ακούτε με το μικρόφωνο πίσω ή δεν βλέπει πίσω? Δεν είναι. Μπορείτε τώρα, μπορείτε. Λίγο. Όχι. Τεχνικό πρόβλημα, εντάξει. Υπάρχει κάποια χώρα στην Ευρώπη που θα λέγατε ότι τα καταφέρνει καλύτερα στο πεδίο της ενσωμάτωσης και αφομοίωσης? Και το λέω με βάση το παράδειγμα σας ότι θα πρέπει να μην τους αντιμετωπίζουμε με προνομιακούς όρους, διότι αυτό έχει έναν υπόκοφο ρατσισμό. Και σκέφτομαι την υπόθεση της Δανίας που επικρίθηκε όταν αποφάσισε να κατάσχει πράγματα που τους μετανάστες και πρόσφυγες που φτάνουν εκεί, αλλά ήταν στο σχετικό ότι έρχεσαι εδώ και να δώσεις τα ίδια δικαιώματα με τους άλλους. Όχι επιδόματα κτλ, αλλά τη δυνατότητα να εργαστεί. Εγώ συμφωνούσα με αυτό που έκανε η Δανία, αλλά... Δεν ακούσαμε την ερώτηση. Ναι, λέμε ότι... Αν κάποια χώρα της Ευρώπης έχει φερθεί πιο σωστά σε σχέση με την ένταξη και την ισότητα, ας πούμε, των ευκαιριών που μπορεί να δίνει στους μετανάστες, θα έλεγα ότι έτσι και αλλιώς οι ευρωπαϊκές αποφάσεις, ειδικά σε αυτά τα θέματα, είναι κοινές. Και έχω την εντύπωση ότι επειδή διερχόμαστε μια εποχή μέτριων ηγεσιών, λαμβάνονται μεταξύ τυρού και αχλάδιου.
Είναι, τα πράγματα έχουν πραγματικά αφαιθεί στην τύχη τους στην Ευρώπη. Με αυτούς με τους οποίους έχουμε μπλέξει. Έτσι, γιατί έχουμε μια, νομίζω, πρωτοφανή μετριοκρατία. Παρ' όλα αυτά, ορισμένες χώρες έχουν θεσμούς. Έχουν πολύ ισχυρούς θεσμούς και έτσι οι ηγεσίες παίζουν μικρότερο ρόλο από ό,τι παίζουν σε χώρες με πιο αδύναμους θεσμούς. Στη Δανία, ας πούμε, υπάρχουν θεσμοί που μοιάζουν με τις ράγες ενός τρένου, ας πούμε, και το κράτος προχωρεί στις ράγες αυτού του τρένου. Τώρα, αυτό που έγινε με τους μετανάστες που τους πήραν κάποια τη Μαλφή και χρήματα και όλα αυτά, ήταν λίγο, φάνηκε λίγο γυφτιά, ας πούμε, για να το πω έτσι, και είναι μια ρατσιστική λέξη και η γυφτιά, αλλά έχει περάσει στην ομιλία μας. Αλλά δεν ήταν τόσο άμεσο, δηλαδή δώσ' μου ένα δαχτυλίδι, ας πούμε, να σε προστατέψω κοινωνικά. Ήταν, συμμετέχετε κι εσείς σε μια διαδικασία που θα είναι η κοινωνική σας προστασία. Με ποιο τρόπο μπορείτε να συμμετέχετε αυτή τη στιγμή αφού δεν έχετε δουλειά? Με ό,τι έχετε πάνω σας. Δώστε αυτό σε μια σχέση, δηλαδή, τη αμοιβαιότητας. Ακούστηκε πολύ άσχημο στην υπόλοιπη Ευρώπη, που είμαστε καταπληκτικά ανθρωπιστές πια και γι' αυτό έχουμε συσσωρεύσει όλους τους πρόσφυγες σε κάτι άθλιες σκηνές. Από τη μια μεριά και από την άλλη μεριά, δεν ξέρω αν ακούσατε τον αγαπημένο μου υπουργό. Είναι ο αγαπημένος μου, φέρνει πάρα πολύ γέλιο, λέγεται Δημήτρης Μάρδας. Είναι αυτός που είπε ότι ανάμεσα στους μετανάστες έχουμε και πολλούς επιχειρηματίες και θα έρθουν να επενδύσουν. Ζει σε ένα παράλληλο σύμπαν. Αλλά έχει πλάκα, διότι δημιουργεί σατιρικές εκπομπές και τα λοιπά. Άστε το σύμπαν καθαρό. Πώς? Άστε το σύμπαν καθαρό. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτό είναι ένα καλό σημείο για το ζήτημα της αμοιβαιότητας. Δηλαδή, καταρχάς πρέπει να έχουμε πάντα υπόψη, απαντώ με πολλά λόγια τώρα, υπόψη ότι η μετανάστευση δεν είναι αυτή που ήταν. Δηλαδή, δεν ήταν εκείνο το φαινόμενο το οποίο θα βοηθούσε σε βάθος χρόνου και τη χώρα από την οποία έφευγε ο μετανάστης. Παλιά ο μετανάστης, ας πούμε, στην αρχή του 20ου αιώνα, πήγαινε να δουλέψει κάπου και έκανε επένδυση στη χώρα του. Ή έστελνε τα περίφημα εμβάσματα, έτσι που τα έλεγαν εκείνη την εποχή. Βοηθούσε τη χώρα του μέσα από την εργασία του και με την τεχνογνωσία που αποκτούσε. Από το 1976 περίπου, όταν δηλαδή ψηφίστηκε ο νόμος για την οικογενειακή συνένωση, που ήταν, κατά τη γνώμη μου, μια καταστροφή, δεν δημιουργείται πλέον ρεύμα προς τα πίσω. Άρα οι χώρες, οι φτωχές χώρες, χάνουν ανθρώπους που είναι δραστήριοι, που είναι εργατικοί, που θα μπορούσαν να προσφέρουν. Τους χάνουν για πάντα, διότι αυτοί φεύγουν και παίρνουν μαζί και όλο τους το σόι, αφού μπορούν να το πάρουν. Και αν κανείς μελετήσει τον νόμο, θα δει ότι δεν έχει τελειωμό η οικογενειακή συνένωση, γιατί είναι, υποτίθεται ότι μπορείς να πάρεις τα πρόσωπα πρώτης συγγενείας, τα οποία όμως μεταβιβάζονται, διότι άμα παντρευτείς, μετά θα πάρεις και την αδερφή της γυναίκας. Η αδερφή της γυναίκας παντρευτεί, θα πάρει τον άντρα της, ο άντρας θα πάρει τον αδερφό του και μπορεί να μαζευτεί όλο το χωριό το προαναφερθέν από την Αφρική. Ενώ τον κόσμο γενικά, ας πούμε, την Ιφίλιο, τι θα βοηθούσε? Να πήγαιναν οι άνθρωποι, να μάθαιναν δουλειές, να βγάζαν χρήματα και να πήγαιναν να άνοιγαν ένα παραγωγικό, μια παραγωγική, ας πούμε, μονάδα, μια εμπορική μονάδα στη δική τους χώρα και να βοηθούσαν τη χώρα τους. Αυτό έχει τελειώσει όμως. Μικρόφωνο κοντά σας. Ναι. Στην αρχή να ευχαριστήσω το Ζωρόνιο και εσάς που μας ήρθατε. Νομίζω ότι είναι μεγάλο φαν όλο το βιβλίο σας. Είναι μεγάλη μας τιμή και χαρά που είστε στην Κύπρο αυτή τη στιγμή και έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε μαζί σας. Με απασχολεί λίγο το θέμα της ισότητας, στο οποίο αναφερθήκατε, και δεν έχω ξεκαθαρίσει καλά-καλά στο μυαλό μου τι εννοούμε μαζί με την λέξη ισότητα και πώς μπορούμε να είμαστε αρκετά προσεκτικοί
για να είμαστε ταυτόχρονα και αυτό που ονομάζουμε τη σήμερα ημέρα politically correct. Η συμμαθήτρια της χώρας μου που είναι 13 χρονών, 14 χρονών, έχει γράψει αυτή τη στιγμή ένα βιβλίο σε αυτή την ηλικία. Το οποίο τυχαίνει να το έχουν και εδώ στο Σολόνιο. Είχε την ευκαιρία η καθηγήτρια των Αγγλικών να διαβάσει αυτό το βιβλίο και πηγαίνει στην τάξη και τους λέει: αυτή η συμμαθήτρια σας ζητάτε, έχει γράψει και βιβλίο, παιδιά, και εσείς δεν είστε άξιοι να γράψετε μία ανέκθεση της προκοπής. Εάν θέλουμε να είμαστε... Ωραία παιδαγωγική. Αυτόν τον κορίτσι θα τελειώσει το σχολείο και μετά θα διακριθεί, είμαι σίγουρος, γιατί έχω διαβάσει για το βιβλίο. Θα γίνει μία πιθανώς σπουδαία συγγραφέας. Και προσπαθώ εγώ στο μυαλό μου να καταλάβω πώς μπορώ να λέω και στον εαυτό μου και στην δική μου τη συνείδηση και στην κόρη μου ότι είναι ίση τη στιγμή που δεν είναι ίση μαζί με αυτόν τον άλλο κορίτσι που του έχει δώσει ο Θεός αυτόν το χάρισμα και την ικανότητα να ανταποκριθεί στο συγκεκριμένο τομέα. Και μήπως την προσπάθεια μου να είμαι politically correct και να κάνω αυτό το πράγμα δεν θα φτάσω στο άλλον άκρο και να εμποδίζω το άλλο το κοριτσάκι από το να προωθείται όπως πρέπει να προωθηθεί. Και δεν θα φτάσουμε σε κάποια στιγμή στον George Orwell να μας λέει το γνωστό «Σαν άνιμα, σαν μωρή κοριτσάκι». Αυτή είναι η απορία που θα συζητήσω μαζί σας. Να σας πω τη γνώμη. Καταρχάς, όταν μιλάμε για ισότητα στην πολιτική και στην νομική επιστήμη, μιλάμε για την ισότητα των ευκαιριών και την ισότητα απέναντι στον νόμο. Δεν μιλάμε για την ισοπαίδωση, έτσι, που είναι μια άλλου τύπου ιδεολογία. Έτσι, που σημαίνει, ας πούμε, ότι όλοι οι άνθρωποι απολαμβάνουν του ίδιου καρπού, ας πούμε, της δουλειάς τους, ανεξαρτήτως ποια είναι η δουλειά τους. Έτσι, δεν μιλάμε για αυτό. Αυτό είναι πραγματικά το περιεχόμενο μιας δυστοπίας, κυρίως ολοκληρωτικού τύπου. Ωστόσο, υπάρχει και μέσα στη φύση και μέσα στην κοινωνία μια μορφή ισότητας, με την έννοια ότι ακόμα και τα πιο χαρισματικά άτομα έχουν κενά σε κάτι άλλο. Είναι πολύ λίγα τα άτομα αυτά που είναι πρικισμένα στα πάντα και μπορούν να κατακτήσουν την ευτυχία, την επιτυχία, τη δόξα, την καλοσύνη, όλα. Αν ήμουν μέσα σε μία τάξη, θα έλεγα ότι αυτό το κορίτσι έχει ταλέντο σε αυτό και εσείς έχετε ταλέντο σε εκείνο. Θα προσπαθούσα δηλαδή να βρω στο κάθε παιδί τη δική του κλίση, ένα πράγμα στο οποίο υπερέχει τον άλλον, έτσι ώστε να έχουμε όχι ακριβώς ισότητα, αλλά σχετική αποδοχή ακόμα και εκείνου του οποίου το κεφάλι περισσεύει. Γιατί αν κάποιος πραγματικά εξέχει πολύ σε οποιαδήποτε κοινωνία και ιδιαίτερα σε εμάς που προερχόμαστε από τους αρχαίους Έλληνες που είχαν ειδικότητα σε αυτό που μόλις θα αναφέρω, όποιο κεφάλι εξήχε το κόβαν. Καλό είναι λοιπόν και να εξασκούμαστε σε ένα είδος ταπεινοσύνης, όχι ψεύτικης. Όχι ψεύτικης, δηλαδή να λέμε εγώ το καταφέρνω αυτό το πράγμα, γράφω ας πούμε το βιβλίο, αλλά πού να με δείτε στη ζωγραφική, είμαι μηδενικό ας πούμε, ή πού να με δείτε έχω ψυχολογία έφθραστη ας πούμε. Και νομίζω ότι έτσι κάπως πορευόμαστε μέσα στον κόσμο με μια σχετική ισότητα και με μια σχετική προεξοχή του κεφαλιού. Και όταν είμαστε δάσκαλοι, νομίζω ότι αυτό πρέπει να το προσέχουμε και για τα δύο μέρη. Και για το μέρος που μπορεί να νιώσει μειονεκτικά και για το μέρος που μπορεί να νιώσει υπερβολικά πλεονεκτικά. Και ένα footnote σε αυτό. Πολλά παιδιά στα 14 που μπορεί να είναι χαρισματικά είναι μηδενικά σε ψυχολογία στα 24. Τίποτα δεν μας εγγυάται αυτό που είναι στην ουσία ο στόχος μας. Ένας άνθρωπος ενάρετος και ευτυχισμένος και καλός με τους άλλους. Τώρα, αν βάλουμε αυτό το ζήτημα της ισότητας, αυτά που λέγαμε πριν,
Θέλω μόνο να κάνω μια σημείωση, επειδή γίνεται πολύ συχνά λόγος για ρατσισμό. Ο ρατσισμός είναι ένα πολύ συγκεκριμένο, μια πολύ συγκεκριμένη ιδεολογία, η οποία μας λέει ότι μια φύλη είναι ανώτερη βιολογικά από μια άλλη. Έχει δηλαδή καλύτερο DNA, ας πούμε, περισσότερη εξυπνάδα, περισσότερη ευστροφία, περισσότερη δημιουργικότητα, όλα δύναμη. Αυτό δεν έχει αποδειχθεί από καμιά επιστήμη, ούτε και μπορεί να αποδειχθεί, όπως δεν μπορεί να αποδειχθεί στην πράξη η εξυπνάδα. Το τεστ IQ μπορεί να βγάλει τερατώδη πράγματα. Και αν δείτε τα μέλη της Μένσα, αυτής της, του κλαμπ, ας πούμε, των εξύπνων, είναι μερικές φορές σαν κλαμπ ηλιθίων, εμένα μου φαίνονται. Έχω κάνει μαθήματα. Είναι κάτι περίεργα παιδιά, ας πούμε, λίγο ψωνισμένα, δεν καλά δηλαδή. Εγώ το παιδί μου δεν θα το, που δεν έχω, αλλά λέω, δεν θα το βάζα σε αυτή τη διαδικασία. Θέλω να πω ότι όλα αυτά είναι σχετικές έννοιες. Άρα ο ρατσισμός είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο, στο οποίο νομίζω ότι πολύ λίγοι άνθρωποι πιστεύουν σήμερα, ειδικά μετά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τώρα, όντως υπάρχει η Χρυσή Αυγή σε εμάς και σε εσάς κάτι άλλα πολυφάδια, ας πούμε, που μπορεί να πιστεύουν ότι εμείς οι Έλληνες είμαστε πάρα πολύ καταπληκτικοί, να φανεί και στην πράξη βέβαια αυτό που δεν φαίνεται, έτσι. Αλλά δεν νομίζω ότι μπορούμε να πάρουμε στα σοβαρά σήμερα κάποιον ο οποίος πιστεύει στη βιολογική ανωτερότητα ενός λαού από έναν άλλο. Σε ποια ανωτερότητα όμως μπορούμε να πιστεύουμε? Σε μια ανωτερότητα που μας δίνει πρότυπα και να λέμε αυτός ο πολιτισμός, έτσι όπως τον έχουν φτιάξει αυτοί οι άνθρωποι, αυτή η κοινωνία, αυτό το σύστημα, αυτή η λύση που έδωσαν οι Δανείοι, οι Σουηδοί, οι Ιταλοί, οι Κενιάτες, δεν ξέρω κι εγώ, είναι κάτι που πρέπει να δούμε ως πρότυπο. Είναι ανώτερο δηλαδή από αυτό που έχουμε κάνει εμείς στο συγκεκριμένο τομέα. Υπάρχουν δηλαδή πράγματα που είναι ανώτερα και πράγματα που είναι κατώτερα. Δεν μπορούμε όλα να τα εξισώσουμε. Το λέω επειδή βάλατε το ζήτημα της ισότητας. Μπορούμε να πούμε βέβαια ότι εντάξει, στην Ελλάδα όμως είμαστε πιο φιλόξενοι. Δεν έχουμε, ας πούμε, καινοτομία για διάφορους λόγους. Δεν έχουμε ιδιαίτερη έφεση στην καινοτομία, αλλά έχουμε άλλα. Μπορούμε να βρούμε, τώρα δεν βρίσκω, η αλήθεια είναι, αλλά άμα σκεφτώ θα βρω. Τι πήγατε να πείτε, κάποιος σήκωσε το χέρι. Sorry, κρατώ μια σειρά με... Ναι, ο Άκης. Στο βαθμό που γνωρίζετε την κυπριακή κοινωνία και την βασική σύνθεση του κυπριακού πληθυσμού, αυτού που ονομάζουν οι Κύπροι πολίτες, πώς θα χαρακτηρίζετε την κυπριακή κοινωνία, πλουραλιστική ή πολυπολιτισμική? Και αν μου επιτρέπετε ακόμα μια ερώτηση σύντομη, εάν μεταφέρουμε το θέμα στην παγκόσμια κοινωνία πλέον, όπου κάτω από την ομπρέλα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, όπου στον καταστατικό του χάρτη, στο θεμελιώδη χάρτη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, υιοθέτησε τις βασικές αρχές του δυτικού πολιτισμού. Πώς βλέπετε να λειτουργεί αυτή η πολυπολιτισμικότητα? Καταρχάς για την Κύπρο νομίζω ότι είναι μια πλουραλιστική κοινωνία. Θα μπορούσε να είναι και πιο ανοιχτή αν δεν είχαν συμβεί οδυνηρά γεγονότα. Δηλαδή θα μπορούσαν, ας πούμε, ανάμεσά μας να υπάρχουν και μουσουλμάνοι του τουρκικής καταγωγής. Και σήμερα εννοώ. Αν δεν είχαν συμβεί αυτά που έχουν συμβεί. Να είχε δημιουργηθεί δηλαδή μια χώρα με διπλή γλώσσα όπως η Ελβετία, ας πούμε. Έτσι, όπως το Βέλγιο. Αλλά έχει υπάρξει μια ιδιαίτερη έτσι, ιστορία, η οποία την έχει απομονώσει τη μία κοινότητα από την άλλη και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Όσο δε επικρατούσε ακόμα στην Τουρκία κάποια ιδέα έτσι, κοσμικού κράτους και κεμαλισμού, ας πούμε, τόσο πιο εύκολο θα ήταν να η συμβίωση, ας πούμε, σε ένα πλουραλιστικό πλαίσιο. Όσο ο κεμαλισμός υποχωρεί και έχουμε φαινόμενα θεμελιοκρατίας, φανατισμού κτλ., τόσο οι κοινότητες θα ξεχωρίζουν μεταξύ τους και θα έχουμε πολυπολιτισμικότητα. Το ακριβώς αντίθετο δηλαδή από αυτό που νομίζουμε ότι μπορεί να συμβεί.
η πολυπολιτισμικότητα είναι το αποτέλεσμα του φανατισμού, όχι της συνύπαρξης και των, όπως είπα στην αρχή, της λίανσης των διαφορών. Όσο για τον ΟΗΕ, πιστεύω ότι η διακήρυξη του 48 ήταν ένα μεγάλο βήμα για την ανθρωπότητα, διότι ορίστηκαν τα δικαιώματα και οι υποχρεώσεις του ανθρώπου, όχι του πολίτη, του ανθρώπου. Διότι τα δικαιώματα και οι υποχρεώσεις του πολίτη αφορούν τον άνθρωπο που έχει μια συγκεκριμένη υπηκότητα. Εγώ στη Γαλλία, ας πούμε, δεν έχω υπηκότητα, δεν ψηφίζω στις γαλλικές εκλογές. Αν ήμουν Γαλλίδα, θα είχα μέσα στην καθημερινότητα λίγο διαφορετική συμπεριφορά από αυτή που έχω. Θα είχα λίγο περισσότερο θάρρος. Θα είχα λίγο περισσότερη γκρίνια. Θα είχα λίγες περισσότερες απαιτήσεις από τους Γάλλους, που δεν έχω, γιατί δεν με κάλεσαν στη Γαλλία. Διάλεξα να πάω να μείνω. Άμα δεν μου αρέσει, πρέπει να φύγω. Δηλαδή, χρειάζεται, εκτός από αυτό που γράφει το χαρτί και που είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο και που ισχύει σε όλα τα πλάτη, παρότι ας πούμε δεν είμαι πολίτης στη Γαλλία, κανείς δεν μπορεί να με βρήσει, δεν έχει το δικαίωμα, δεν έχει να με σκοτώσει, να με κλέψει, έτσι όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά η κοινή λογική μας κάνει, όταν είμαστε σε ένα μέρος το οποίο δεν μας έχει διαλέξει, αλλά το έχουμε διαλέξει εμείς, να είμαστε πολύ πιο δεκτικοί στις δικές του συνήθειες και να υποχωρούμε σε σχέση με τις δικές μας. Δεν ξέρω αν γίνομαι κατανοητή, τι λέω. Έτσι, σε ένα προσωπικό επίπεδο. Μια φορά, να σας πω κάτι πολύ σύντομο, ήμασταν σε ένα εστιατόριο στη Γαλλία και προσπαθούσα να τα παραγγείλω, δεν μου δίνει σημασία. Κάποια στιγμή λέω, μα κάποια στιγμή να παραγγείλουμε, ελληνικό αυτό, με ένα είδος έτσι αρματολού και κλέφτη. Και γυρνάει ο σερβιτόρος και μου λέει, ακούστε, εμείς εδώ έχουμε κάνει αγώνες για τα δικαιώματά μας. Λέω, το δικαιώμα το σερβιτόρο. Όχι. Έριξα το επίπεδο αμέσως. Όχι, τα δικαιώματα των εργαζομένων και όταν έρθει η σειρά σας, θα φτώ στο τραπέζι σας. Πάρες ό,τι να έχεις. Το βούλωσα, εννοείται. Και κατάλαβα ότι ξεπέρασα μια γραμμή την οποία μπορώ να περάσω στην Ελλάδα, αλλά δεν μπορώ να περάσω στη Γαλλία. Και νομίζω πως σωστά δεν μπορώ. Όπως σε ένα σπίτι που σε φιλοξενούν, δεν μπορείς να πεις δεν μ' αρέσει το φαΐ, δεν μ' αρέσει το τάδεμα. Δεν γίνεται, εντάξει. Δεν μας είσαι και απαραίτητη, σηκωφίλια. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε για... Εγώ ευχαριστώ τουλάχιστον που είμαι εδώ μαζί σας και σας ακούω για πρώτη φορά κοντά και τα μηνύματα που δίνετε που συμφωνώ μαζί σας. Είναι δύο διαπιστώσεις που θέλω να κάνω και τα δικά σας σχόλια που θα ήθελα να ακούσω. Είναι ότι θλιβερή μου διαπίστωση είναι ότι η διαφορά είναι μιας πρώτης τάξης αφορμή για ρατσισμό και μπορώ να πω και για αιτία πολέμου και διενέξεων σε εθνικό και προσωπικό επίπεδο. Αλλά και μια δεύτερη θλιβερή διαπίστωση είναι ότι αντί να εξυμνείται η μοναδικότητα του ανθρώπου, η μοναδικότητα των κουλτούρων, διαστρεβλώνεται στην καθημερινότητα. Εδώ και αιώνες φυσικά, δεν είναι τωρινό φαινόμενο. Μόνο από το γεγονός ότι εφευρέθηκε η έννοια της διαφορετικότητας είναι μια πολιτική, αν θέλετε, ρατσισμού. Αποκλεισμού. Και ρατσισμού. Ναι, και εγώ το πιστεύω, ότι είναι μια πολιτική αποκλεισμού. Βέβαια, ορισμένα δικαιώματα που αντιστοιχούν, ας πούμε, στην άρση ορισμένων προκαταλήψεων, αυτό το δρόμο έπρεπε να τον διανύσουμε και έχουμε και πολύ ακόμα να διανύσουμε φυσικά, αλλά δεν είναι ο τρόπος αυτός με τον οποίο πάμε να το διανύσουμε μέσα από την εξύμνηση της διαφοράς, που έφτασε κάποια στιγμή και σε μια
πιστεύω ύβρι. Δηλαδή ο ανάπηρος άνθρωπος άρχισε να ονομάζεται, τουλάχιστον στην Αμερική και σε άλλες χώρες όπου υπάρχει αυτό το κίνημα των πολιτικών ορθών, των ενοχικών, άνθρωπος με ειδικές δεξιότητες. Δηλαδή ποια είναι η ειδική δεξιότητα, το ότι μπορεί να ρολάρει το καροτσάκι. Δηλαδή καταντάει γελίο. Οι δε άνθρωποι που έχουν αναπηρία εκδίδουν ένα περιοδικό, τι τίτλο νομίζετε ότι έχει? Αναπηρία. Αφού είναι ανάπηροι άνθρωποι, το ξέρουν. Υπάρχει πρόβλημα στη ζωή τους. Δεν μπορούμε το πρόβλημα αυτό να το ανάγουμε σε μια ζηλευτή διαφορά. Να φτάσουμε σε αυτή την γελιότητα. Παρόλα αυτά, μέσα στην κοινωνία μας υπάρχουν προκαταλήψεις οι οποίες πρέπει να καταπολεμηθούν. Όμως ο τρόπος για να καταπολεμηθούν δεν είναι ο εφημισμός. Είναι οι σκληρές αλήθειες. Κάποιος είχε σηκώσει χέρι, ο Άκης τώρα, ο Άκης κάνει... Σίγουρα θα προσπαθήσει κάποιος να φανεί περισσότερο ανθρωπιστής και λιγότερο ρατσιστής, είναι πλέον και της μόδας, θα λέω. Είναι πιο συμπαθητική στάση και οι άνθρωποι θέλουν να αρέσουν. Όλοι θέλουν να αρέσουν. Σε αυτό δεν στηρίζεται και ο λαϊκισμός. Είναι όμως από την άλλη, νομίζω, πιο αποδοτικό και πιο καλό να είμαστε και κάπως ρεαλιστές. Δηλαδή να βλέπουμε ή να ψάχνουμε για την αλήθεια. Και τα συστήματα είναι κάποιες ανθρώπινες επινοήσεις που έχουν να μην τι άλλο ένα στόχο προς την ευδαιμονία, προς την καλύτερη ζωή, συνύπαρξη. Ειρήνη. Ηρεμία. Αταραξία. Όλων των μπάχαλων, θα έλεγα, που κυκλοφορεί και που βιώνουμε και τοπικά και διεθνώς, είναι μάλλον μια κάπως ουτοπιστική προσέγγιση η πολιτισμικότητα, κατά την άποψή σας βλέπετε... Με την έννοια που λένε τη λέξη, εννοείται, την πολιτισμικότητα. Τη βλέπετε ότι τίνουμε προς αυτήν την κατεύθυνση, τίνουμε προς κάτι άλλο. Διότι εγώ όταν έζησα για λίγο καιρό στην Ελβετία, ένιωσα ότι σίγουρα δεν ήμουν Ελβετός. και ένιωσα ότι ο Ελβετός επερνούσε από δίπλα μου. Βέβαια. Το καταλάβαινε αυτό. Βέβαια. Δεν ξέρω εάν ο Πακιστανός, αν πάμε στη Λίδρας, νιώσει αν περάσω εγώ από την πλευρά. Το θέμα δεν είναι να νιώσει ο Πακιστανός Έλληνας και εμείς να νιώσουμε, ας πούμε, Ελβετία, μα είναι. Το ζήτημα είναι να ζούμε σε μια κοινωνία όπου το να είναι κανείς Πακιστανός να μην είναι ούτε προνόμιο, ούτε κάποιο μειονέκτημα. Και τούμπαλες. Όσο για αυτό που λέτε, ας πούμε, το διεθνές μπάχαλο, υπάρχουν και ορισμένα στρατηγικά ζητήματα που είναι πολύ σοβαρά και που πρέπει να τα λάβουμε υπόψη και που ακούγονται δυσάρεστα και όχι και τόσο ανθρωπιστικά. Το Ισλάμ είναι μια πολιτική ιδεολογία. Έχει στρατηγική εξισλαμισμού, είναι σαφές. Είναι σαφές. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο μουσουλμάνος που μένει δίπλα μας έχει στρατηγική εξισλαμισμού. Έτσι, να μην το βάλουμε σε ένα ατομικό επίπεδο. Και εδώ είναι που αρχίζουμε και το χάνουμε το παιχνίδι, βεβαίως, έτσι. Αλλά ότι υπάρχει στρατηγική εξισλαμισμού είναι σαφής. Και η απάντηση στον εξισλαμισμό δεν είναι να αναβιώσουμε όλο το χριστιανικό παπαδαριό. Διότι δεν θα πάμε προς τα μπρος, θα πάμε προς τα πίσω, γιατί αυτό είναι πίσω μας. Η σύγκρουση των θρησκειών είναι πίσω μας. Είναι δηλαδή στη μάχη του Πουατιέ. Είναι αιώνες, είναι 10 αιώνες πίσω. Το ζήτημα είναι να βρούμε έναν τρόπο να παρακάμψουμε αυτό το σχέδιο του εξισλαμισμού. Πώς? Δεν το ξέρω. Και αν το ήξερα, θα το ξέραν κι άλλοι που έχουν μεγαλύτερες θέσεις από μένα και θα είχαμε βρει και μια λύση. Αυτό που γίνεται τώρα, η πολιτική που εφαρμόζεται, είναι μια πολιτική κατευνασμού. Είναι σωστή ή λάθος, δεν ξέρω. Φαίνεται σαν να είναι αυτονόητη αυτή τη στιγμή. Ότι πρέπει το κτίνος, ας πούμε, να κάπως να πάρει ηρεμιστικά. Αλλά είναι μεγάλο, είναι μεγάλοι οι πληθυσμοί
Και είναι και μεγάλα τα συμφέροντα και υπάρχει και ιστορικό μίσος. Και επαναλαμβάνω ότι αυτά όλα καθρεφτίζονται και στο μουσουλμανικό κόσμο, δηλαδή στις μάζες, αλλά δεν σημαίνει ότι ο κάθε ένα, το κάθε άτομο, ας πούμε, είναι και φορέας αυτής της στρατηγικής. Έτσι, μακριά από αυτό. Εδώ, πάλι. Στην εισαγωγή σας έχετε ξεκαθαρίσει ότι πραγματεύεται βασικά την κατάσταση ως έχει και δεν εξετάζεται τις αιτίες. Και έχετε δώσει ιδιαίτερη έμφαση στο θέμα των θεσμών, και αυτό βγήκε και από τη συνέντευξη σας, αν έχω αντιληφθεί σωστά. Όμως, σε μια απάντηση, ακροθυγώς επισημάνεται το πρόβλημα το οποίο μπορεί να αναπτυχθεί και να ανατρέψει την ύπαρξη αυτών των θεσμών πάνω στους οποίους βασίζεται η λειτουργία και η συνύπαρξη αυτών των μεταναστώ μέσα στο πολιτισμό που υπάρχει στην Ευρώπη, που βασικά και συμφωνώ μέσα είναι στη βάση του ενιαίου. Και κάτι που είχα διαβάσει, δεν ξέρω εάν είναι ορθό, είναι ότι μια δημογραφική μελέτη για τη Βρετανία έλεγε ότι σε 25 χρόνια οι μουσουλμάνοι δεν είναι πλειοψηφία. Διερωτώ με τότε ποιοι θεσμοί από αυτούς που αναφέρεται ως ακρογωνιό λίθο για τη συνύπαρξη μπορούν να λειτουργήσουν. Ευχαριστώ. Αυτό είναι ένα επίσης μεγάλο ζήτημα. Συνδέεται και με το γενικότερο πρόβλημα του πληθυσμού που έχουμε, το οποίο δεν το θίγουμε, όπως τα πολύ μεγάλα ζητήματα δεν τα θίγουμε γενικά στον κόσμο, όχι μόνο εμείς στην Ευρώπη. Έχει βγει προσφέτως ένα βιβλίο του Μάρκ Θερό, που ήταν καθηγητής μου στο Παρίσι, που λέγεται «Η εθελοτυφλία». Και αναφέρεται σε διάφορα μεγάλα και συνήθως τραγικά γεγονότα, ας πούμε, της ανθρωπότητας, τα οποία μέχρι την παραμονή η ανθρωπότητα αρνιόταν να τα δει. Το 1968 βγήκε ένα περίφημο βιβλίο του Πολ Έρλιχ με τίτλο «Η πληθυσμιακή βόμβα». Τότε ο πληθυσμός της γης ήταν 2,5 δις. Τώρα είναι 7,5. Και όσοι ασχολούνται με το περιβάλλον λένε ότι μέχρι το 2020 θα έχει γίνει 10. Τα 10 αυτά δεν είναι ένα απλό νούμερο, γιατί χρειάζεται και περαιτέρω ανάλυση του τι 10 είναι. Και κυρίως βέβαια είναι ο πληθυσμός που αναπτύσσεται στον τρίτο κόσμο για διάφορους λόγους. Πρώτον, διότι δεν υπάρχουν τα μέσα της αντισύλληψης και η κουλτούρα της αντισύλληψης, και δεύτερον, διότι υπάρχει πιο έντονη η ενθάρρυνση της θρησκείας. Και πάλι μοιάζει σαν να πρέπει να πάμε πίσω, σαν αυτό που έλεγα με το Ισλάμ και την Χριστιανική Εκκλησία, και να αρχίσουμε να κάνουμε παιδιά με μανία. Αλλά παρότι αυτό είναι εύκολο στην πράξη, διότι το πιο εύκολο πράγμα είναι να κάνει καλές παιδιά, από ό,τι φαίνεται. Δεν είναι η λύση στο πρόβλημα, στο δημογραφικό πρόβλημα. Δεν μπορούμε να μπούμε σε μια κούρσα δημογραφική. Ούτε αυτό που κάνει η Άγγελα Μέρκελ, που προσπαθεί, λέει τουλάχιστον, που μου φαίνεται χολό έτσι σαν επιχείρημα, να βοηθήσει το δημογραφικό πρόβλημα της Γερμανίας εισάγοντας ανθρώπους, ας πούμε, από τη Συρία. Ούτε αυτό νομίζω ότι μπορεί να λυθεί έτσι. Το ζήτημα είναι το μεγάλο ζήτημα. Η ειρήνευση στον τρίτο κόσμο, η παιδεία στον τρίτο κόσμο, θα πω κοινοτοπίες. Και ο οικογενειακός προγραμματισμός σε όλο τον κόσμο, ώστε να συγκρατηθούν οι πληθυσμοί και μέσα σε αυτό το πλαίσιο να συγκρατηθεί και η δημογραφική αντικατάσταση λεγόμενη, η οποία δεν είναι και πάλι φυλετικού τύπου, είναι θρησκευτικού τύπου το πρόβλημα. Δεν είναι άλλο ότι θα είμαστε λίγο σκουρότεροι, ας πούμε, διότι μπορούμε να είμαστε και ωραιότεροι. Δεν πάει έτσι όμως. Μπαίνει μέσα στο σχέδιο που είπαμε πριν, του εξισλαμισμού. Όποιος έχει στοιχεία εναντίον αυτού του σχεδίου, καλό είναι να μας το πει για να ηρεμήσω κι εγώ. Αλλά δεν νομίζω πως υπάρχουν στοιχεία εναντίον. Ο Άκης τα διαχειρίζεται τα θέματα. Θα έρθω και μπροστά σε λίγο. Αν και το ερώτημα έχει σχεδόν απαντηθεί, θα ρωτήσω. Τι γίνεται
Οπότε οι μετανάστες δεν θέλουν να βοηθηθούν όπως θέλουμε να τους βοηθήσουμε. Τι γίνεται? Λέτε να πάνε σπίτι τους. Δεν θα πάνε σπίτι τους. Από εδώ κλειτή σηκώνει τα χέρια. Αποκλείεται να αλλάξει τη συμπεριφορά του. Βέβαια, δεν υπάρχει απάντηση. Δεν υπάρχει απάντηση. Μόνο κάποιος ακραίος έδωσε την απάντηση. Πριν από λίγο καιρό είχαμε ήμουνα σε ένα πάνελ με έναν κύριο που ήταν σε έξαλλη κατάσταση, όπως συμβαίνει πολύ συχνά με διάφορους που είναι σε έξαλλη κατάσταση. Και είπα ότι έχουμε 50.000 πρόσφυγες και ότι δεν είναι μεγάλος ο αριθμός. Πραγματικά 50.000 δεν είναι κάτι φοβερό. Δεν είναι σαν τη μικρασιατική καταστροφή. Και μήπως. Το λέω και το ξαναλέω αυτό που θα σας πω τώρα, μπορεί να το έχετε να το πω και σε καμιά από αυτές τις εφημερίδες. Αν φτιάχναμε λιώμενα, που γίνονται τα λιώμενα τα σπίτια, γίνονται μέσα σε ένα βράδυ. Και με εθελοντισμό γίνονται αυτά, έτσι. Και προωθούσαμε όλους αυτούς τους ανθρώπους στα χωράφια, τα οποία είναι ακαλλιέργητα γιατί είμαστε εντελώς ρεμπεσκέδες στην Ελλάδα και πίνουμε καφέ από το πρωί στο βράδυ και ούτε η κρίση μας έχει βάλει σε τάξη. Και όταν το λέω αυτό μου λένε γιατί δεν πας εσύ να δουλέψεις. Μα εγώ δεν έχω χωράφι. Ξαφνικά θα πάω να αρμέγω Αγελάδα που την έχω δει μόνο στο Λαβάς Κυρί. Υπάρχουν άνθρωποι όμως που είναι εκεί. Και οι οποίοι δεν ασχολούνται με το χωράφι. Εν πάση περιπτώσει, αφού δεν ασχολούνται, ας έρθουν αυτοί οι άνθρωποι που έχουν φύγει από τον πόλεμο και τη φωτιά να δουλέψουν στα χωράφια ή να κάνουν τι άλλη δουλειά ξέρουν να κάνουν. Να μας προσφέρουν αυτή τη δεξιότητα και εμείς να τους προσφέρουμε στέγη, υγεία, παιδεία για τα παιδιά τους. Λοιπόν, αυτός ο κύριος που είναι επίσης έτσι ακαδημαϊκός και τα λοιπά, άρχισε να ουρλιάζει. Και άρχισε να λέει, θέλεις να φέρεις εδώ να φέρουν ανθρώπους για να τους κάνουμε σκλάβους και δεν τους έχουμε για τα χωράφια. Και λέω, ωραία, εντάξει, πού να τους πάμε, ας πούμε, είναι τίποτα γιατροί, να τους πάμε στο νοσοκομείο. Δεν είχε απάντηση φυσικά. Είναι μηχανικοί να μας χτίσουν κάτι, εν πάση περιπτώσει, να κάνουν κάτι. Σαν να μην θέλουν οι ηθήνοντες στην Ελλάδα, η κρατούσα δηλαδή αντίληψη, είναι σαν να μην θέλουν να βάλουν τους ανθρώπους να δουλέψουν. Διότι το θεωρούν, τι να πω, ταπεινωτικό. Δεν θεωρούν όμως ταπεινωτικό να τους έχουν σε σκηνές, μέσα στη βροχή ή σε στρατόπεδα. Μα δεν θέλουν αυτοί να φύγουν, δεν θέλουν. Δεν θέλουν να μείνουν. Δεν θέλουν να φύγουν από εκεί και από τις σκηνές. Ναι, υπάρχει και αυτό το θέμα, το ότι δεν θέλουν και να μείνουν σε εμάς. Δεν θέλουν να μείνουν. Θέλουν να πάνε σε χώρες όπου υπάρχουν περισσότερες διευκολύνσεις. Αλλά τι να κάνουμε, life is tough, ας πούμε. Αν όντως έχεις φύγει από μια χώρα επειδή σε κυνηγάει ο πόλεμος, δεν ξέρω αν μπορείς να κάνεις επιλογές. Και εδώ ήθελε ο... Ναι, είναι πάει επόμενος. Ναι, ήθελα να θέσω κάποια ένσταση σε κάτι που είχατε πει πριν σχετικά με το κατά πόσο είναι ορθό να επιτείνουμε τις διαφορές ή όχι. Επειδή αφήνονται έτσι διάφοροι υπενιγμοί και μέσα στο ακροατήριο πολλές φορές, νομίζω ότι πρέπει κατά κάποιο τρόπο να το αποσαφηνίσουμε αυτό. Δηλαδή, πώς αλλιώς θα μπορούσαμε, πιστεύω ότι είναι σημαντικό να αναδεικνύουμε τις διαφορές, γιατί με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αναδείξουμε και την καταπάτηση των δικαιωμάτων κάποιων ομάδων. Πώς αλλιώς θα μπορούσε να γίνει αυτό? Δηλαδή, νομίζω ότι είναι τεκμηριωμένο ότι οι γυναίκες όντως έχουν υποστεί καταπίεση λόγω του πατριαρχικού συστήματος από πολύ παλιά. Αν εγώ δεν αναδείξω αυτή τη διαφορά, δηλαδή αν δεν αναφερθώ στη ανισότητα που έχει αναδειχθεί στην κοινωνία και να μιλήσω για αυτή τη συγκεκριμένη ομάδα, πώς αλλιώς θα μπορούσα να... Ομάδα είναι οι γυναίκες. Οι γυναίκες έχουν κατάκληση στον κόσμο, είναι 51%. Γι' αυτό το 1% είναι η γεροντοκορίαση και τέτοια. Δεν είναι...
Δεν είναι μειονότητα, θέλω να πω, οι γυναίκες. Δεν είναι μειονότητα, λένε μια ομάδα μας που έχει κάποιες ιδιαιτερότητες λόγω του ότι. Λόγω όχι ιδιαιτερότητες βιολογικές, εγώ αναφέρομαι στο ότι έχει και κάποιες ιδιαιτερότητες. Λόγω του πατριαρχικού συστήματος, όντως η σεξουαλικότητα έχει καταπίεση. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Κοίταξε τι να το αποσυμφωνήσω. Καλά λες να το αποσυμφωνήσω. Είναι τεχνηριωμένο γιατί πώς να επιστρέψω την προσοχή του άλλου στο πρόβλημα αυτό. Στο ότι υπάρχει ένα πρόβλημα ανισότητας αν δεν αναδείξω τη διαφορά. Το πρόβλημα ανισότητας, έτσι όπως το βλέπεις, ας πούμε, για τις γυναίκες, υπάρχει στο επίπεδο του νόμου ή υπάρχει στο επίπεδο της νοοτροπίας. Και της νοοτροπίας και... Έχουμε και πρόβλημα και στο νόμο. Και στην νομοθεσία. Αν έχουμε πρόβλημα στην νομοθεσία, πρέπει το πρόβλημα να λυθεί. Έτσι, και δεν γίνεται με συζητήσεις, πρέπει να λυθεί μέσω από τα όργανα, τους θεσμούς κτλ. Δεν ήξερα ότι υπάρχει. Ένα τέτοιο παράδειγμα ήταν η εκτρογωνίας και εκπατρογωνίας πρόσφυγες, που αρχικά οι άντρες δικαιούνταν να πάρουν, ξέρω εγώ, ένα ποσό. Ωραία, αυτά τα θέματα αυτό πρέπει... άλλαξε νομίζω. Αυτά τα θέματα πρέπει να επιληθούν σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, έτσι. Τώρα, σε σχέση με την καθημερινότητα, ποια είναι η γνώμη μου. Είναι ένα τέχνασμα, θα έλεγα, η γνώμη μου. Όσο νιώθεις ότι σου καταπατούν τα δικαιώματα, τόσο πιο εύθραυστος γίνεσαι. Και οι γυναίκες, επειδή ανέφερες τις γυναίκες τώρα, που είναι και ό,τι λέμε, είναι η πλειοψηφία του κόσμου, έτσι. Δεν είναι μια μειονότητα. Άρα έχει πολύ δύναμη αριθμητική το γένος. Όσες γυναίκες μέσα στη ζωή τους συμπεριφέρονται σαν θύματα, χάνουν την υπόθεση. Δηλαδή είναι και ένα ζήτημα προσωπικής ψυχολογίας. Όχι μόνο, όχι μόνο. Αν υπάρχουν νομικές εκκρεμότητες, έτσι, αυτές πρέπει να λυθούν, έτσι, με κίνημα. Κανονικά, όπως λύνονται οι νομικές εκκρεμότητες, με κίνημα, όπως τα κάνουμε, θεσμικά, έτσι, δρόμου, κοινοβουλίου κτλ. Αλλά επειδή η νοοτροπία δεν αλλάζει από τη μία μέρα στην άλλη, έτσι, αλλάζει όμως η δική μας στάση στη ζωή, άμα είμαστε αποφασισμένοι. Και αν αποφασίσεις, αφού αναγνωρίζεις το ζήτημα, έτσι, ότι τίποτα δεν θα σε σταματήσει επειδή είσαι γυναίκα, το στοίχημα έχει κερδιθεί. Έχει κερδιθεί. Είναι θέμα, δηλαδή, προσωπικής απόφασης. Και βέβαια, ενός αγώνα που κάνει κανείς με τον εαυτό του, έτσι, και με το περιβάλλον. Αλλά γενικά η στάση του ιστορικού θύματος ή του ιστορικού, ας πούμε, καταπιεσμένου, αν όχι θύματος, δεν μας βοηθάει καθόλου. Δεν είναι, δηλαδή, καλό διαπραγματευτικό όπλο. Συμφωνώ μαζί σας, όμως όσον αφορά την ανάδειξη της ανισότητας, πιστεύω πρέπει να επιστήσεις την προσοχή σε αυτά. Πες μου μια ανισότητα σε σχέση με την γυναίκα. Σε σχέση με τα άτομα με αναπηρία, για παράδειγμα. Άλλο αυτό τώρα, έτσι, άλλο. Ναι. Περνάμε σε κάτι άλλο που είναι μειονότητα, ε. Το πρόβλημα που είχε το γυναικείο κίνημα, οι φεμινίστριες οι λεγόμενες, που είναι κάτι παλιό, είναι κάτι πίσω μας τώρα, φεμινίστριες, είναι λίγο η λέξη, δηλαδή όποιος δεν είναι φεμινιστής δεν το λέει, πια δεν το ομολογεί, είναι σαν να λες δεν είμαι δημοκράτης. Δεν πολύ λέμε, δεν το πολύ λέμε. Τέταρτο κύμα είμαστε, χάσατε. Ακριβώς. Λοιπόν, είδαν τις γυναίκες σαν μια μειονότητα. Δεν είδαν τις γυναίκες σαν μια δύναμη μέσα στην κοινωνία η οποία σαρώνει τα πάντα. Και αριθμητικά και από ψηρόλου
Διότι οι γυναίκες και όταν δεν είχαν κοινωνικό ρόλο, είχαν ρόλο μέσα στην οικογένεια. Και στην πατριαρχία είχαν ρόλο μέσα στην οικογένεια, που δεν μπορούσε να αντικατασταθεί από άλλον. Ενώ η μειονότητα είναι κάτι που μπορείς να συρρυκνώσεις. Οι μαύροι, ας πούμε, στην Αμερική, οι Ινδιάνοι στην Αμερική, μπορούσαν να συρρυκνωθούν. Ηρωίνη να ρίχνες, ας πούμε, στην κοινότητα, δεν το χρειαζόταν κανένας. Έχει δηλαδή μια τελείως άλλη διάσταση. Και άρχισαν, νομίζω, οι γυναίκες να κερδίζουν τη δύναμη που τους αναλογεί όταν έπαψαν να συμπεριφέρονται είτε σαν να θέλουν να μιμηθούν τους άντρες, δηλαδή σαν να έχουν πρότυπο τους άντρες. Πόσο πιο ταπεινωτικό μπορεί να είναι, έτσι. Και γιατί να θες να τους μιμηθείς, δηλαδή τι το καλό έχουν κάνει, έτσι. Μάλιστα, όταν εγώ ήμουν νέα που ήσουν αγέννητη, είχα στο δωμάτιό μου μια φύσα πολύ προκλητική την εποχή εκείνη, που ήταν τρία κορίτσια που έκαναν πιπί τους όρθια. Δεν βλέπαμε, δεν ήταν αμφάς, ήταν από πίσω, έτσι. Ήταν μια... σαν να ήθελαν, ας πούμε, να γίνουν αγόρια. Αυτό ήταν ένα ξέσπασμα, έτσι, του γυναικείου κινήματος, όχι δεν ήταν το σοβαρότερο κομμάτι του. Το σοβαρότερο έγινε όταν οι γυναίκες είπαν, ακούστε, εμείς είμαστε γυναίκες και διαφοροποιούμαστε σε ένα σωρό πράγματα, σε άλλα είμαστε λίγο πιο... έχουμε ένα πρόβλημα, σε άλλα είμαστε λίγο καλύτερες προς το παρόν και βλέπουμε και συμπληρώνουμε ο ένας τον άλλον. Τότε άρχισε να υπάρχει μια ισορροπία. Πριν, οι άνδρες ήταν το πρότυπο και εμείς υποτίθεται ότι έπρεπε να τους μοιάσουμε. Ναι, δεν εννοώ αυτό το άντρα. Το φαντάζομαι. Ναι. Να προχωρήσουμε. Είναι μεγάλα τα θέματα. Μεγάλα. Ο κύριος Διονυσίου εδώ πέρα έχει πόδι φλέβα. Καταλέβεις. Θέλει και να καπνίσει. Ξέρω. Το έχει κόψει. Εγώ προχθές τον είδα να καπνίζει. Τον κάρφω σαν. Έχω δύο ερωτήσεις. Η πρώτη είναι γρήγορη σχετικά, η δεύτερη χρειάζεται μια πολύ σύντομη ιστορία. Η πρώτη είναι, αφορά τη λέξη διακρίσεις, αγγλιστή discrimination. Υπάρχει μια τάση οι διακρίσεις να ταυτιστούν με κάτι κακό. Η ερώτηση μου είναι, συμφωνείτε, είναι κάτι κακό, αυτομάτως ή ενδυνάμει, είναι μια ερώτηση. Η δεύτερη έχει να κάνει με την ενσωμάτωση αλλά κυρίως και με τη σύγκρουση διαφόρων ομάδων ανθρώπων όταν αποκτήσουν ή θέλουν να αποκτήσουν πολιτική δύναμη. Η θρησκεία ίσονται για πολύ καιρό, αλλά φθήνει. Εν πάση περιπτώσει, για διάφορους λόγους. Έχουμε το κράτος βέβαια το οποίο παρεμβαίνει κλπ. Στην Ιρλανδία, νομίζω Βόρειο Ιρλανδία, αυτή τη στιγμή ψάχνονται για να εγκρίνουν τους γάμους ομοφυλοφίλου. Ένας ακτιβιστής γκέι, προβοκατόρικα προσέγγισε ένα ζαχαροπλαστείο που ήξερε ότι είναι το πιο γνωστό καθολικό από τις πιο γνωστές καθολικές οικογένειες. Εμπήγε μέσα χωρίς να πει οτιδήποτε, λέει: θέλω μια ντούρτα η οποία να γράφει πάνω support gay marriage. Ναι. Λοιπόν, ο ζαχαροπλαστής προσπάθησε να ακλώσει, που λέμε στην κυβέρνηση, δηλαδή να ξεφύγει με τρόπο χωρίς να φανεί ότι παρόλο που δεν είναι παράνομο, δεν θα ήταν παράνομο να το πει εγώ, αφού δεν είναι νόμιμος ο γάμος εδώ ακόμα. Αλλά δεν ξέρετε, μπορείτε να πάτε κάπου αλλού και λοιπά. Όχι, θέλω να μου κάνετε αυτό είναι ντούρτα, πετώτα, ας πούμε. Είναι άδικη, είναι discrimination. Βλέπετε ότι είμαι gay και δεν θέλετε να με εξυπηρετήσετε. Όχι, δεν είναι για τούτο και λοιπά. Στο τέλος αναγκάστηκε να παραδεχτεί ο ζεχαροπλάστης ότι ναι, είμαι καθολικός, για μένα είναι αμαρτία να είσαι gay. Έτσι λέγεται. Φεύγει ο ακτιβιστής, πάει στο δικαστή στην αστυνομία, καταγγέλει ότι αυτός ο άνθρωπος έτσι και έτσι. Επήγαινε στο δικαστήριο και η δικαστής εκατοχήρωσε, είπε ότι ναι, έχει δίκιο ο πελάτης, έκαμε δυσμενή διάκριση ο ζαχαροπλάστης. Να ήταν αυτά τα προβλήματα του κόσμου. Όμως είναι σοβαρά προβλήματα, είναι πάλι σύγκρουση μιας κοσμικής θεώρησης που λέει είναι θέλω να είναι μονόμιμο. Όμως έτσι. Το έβαλα σαν παράδειγμα που ναι, μπορεί να είναι απλό, αλλά. Ξέρω, λέω, αλλά πραγματικά. Η ερώτηση μου είναι αν συμφωνείτε με την απόφαση τη δικαστού, ή όντω είχαν κάνει δικαστή. Δεν συμφωνώ, αν και δεν πρέπει λέει, να δυσπιστούμε έναντι τη δικαιοσύνη. Θα σα πω. Οι καθολικοί γυναικολόγοι δεν κάνουν εκτρώσεις στην Ιταλία. Παρότι η έκτρωση είναι νόμιμη. Επειδή υπάρχει κοσμικό κράτος, η Εκκλησία πιστεύει ένα πράγμα και το κράτος πιστεύει ένα άλλο. Όπως
είναι και το σωστό. Αλλά ένας γυναικολόγος καθολικός, ας πούμε, μπορεί να πει, εγώ δεν κάνω, θα σε στείλω στο συνάδελφο. Βέβαια, είναι μια υποκρισία, θα πεις. Δεν είναι ακριβώς υποκρισία, είναι μια υποταγή στο κοσμικό κράτος. Η έκτρωση θα γίνει. Αφού θα γίνει, ας την κάνει ο Μπάμπης, όχι εγώ. Απ' την άλλη μεριά, μου φαίνεται ότι το να πας και να ζητήσεις την Δούτα από τον καημένο, τον καθολικό, ας πούμε, να ξεπεράσει αυτή την το prejudice, μου φαίνεται βίαιο. Τώρα, ας τον ανθρωπάκο, ας πούμε, αφού δεν το αποδέχεται, δεν το αποδέχεται. Το μήνυμα είναι προς τους άλλους. Είναι προς τους άλλους, φυσικά. Αλλά νομίζω... Απλά ποιος καταπάτησε, αν υπάρχει καταπάτηση του γεγονότος αεροπλάστη στην προηγούμενη περίπτωση. Ναι. Ελλειώνω, συνήγορο του διαβόλου που κάνουμε. Εγώ θέλω να το χαζόμαστε. Δεν υπάρχει όμως καμιά άσκηση βίας και επιβολής. Δεν διάκριση θα λέγαμε ότι θα συμβεί σε ένα χώρο όπου έχουμε κάποια επιβολή, όπου κάτι χάνει κανείς. Δεν μπορείς να επιβάλλεις όλους τους ανθρώπους να μην έχουν προκαταλήψεις. Δεν γίνεται αυτό. Αλλά αν δεν σε πάρει στη δουλειά, δεν σε προσλάβει στη δουλειά επειδή είσαι γκέι, μάλιστα, εκεί έχουμε πρόβλημα νομικό. Ή αν, ας πούμε, σε παρενοχλεί επειδή είσαι γυναίκα, έχουμε πρόβλημα νομικό. Αλλά αν περπατάς στον δρόμο και σου πει, κούκλα, τι κάνεις το βράδυ, εκεί δεν έχουμε πρόβλημα νομικό. Ό,τι και να σου πει. Αν κάνεις μήνυση για σεξουαλική παρενόχληση. Ναι, θέλω να πω, δεν μπορείς να θεωρείς σεξουαλική παρενόχληση κάτι που δεν έχει επίπτωση μέσα στη ζωή σου, απλώς επειδή στα αυτιά σου έφτασε, ας πούμε, κάτι που σε ενόχλησε. Έτσι. Γι' αυτό λέω προβλήματα του πρώτου κόσμου, ενώ γίνεται στον τρίτο κόσμο το μάλλον βράσε. Ας πούμε, εμείς σκεφτόμαστε ο γκέι γάμος, μήπως κάποιος ζαροπλάστης, ας πούμε, είναι λίγο περίεργος και τέτοιο. Για τις διακρίσεις εμολόγησε, θεωρείτε ότι είναι φυσικά η λέξη. Πάντως πιστεύω ότι και οι προκαταλήψεις μας είναι ένα μέρος του πλουραλισμού και κάνουν τον κόσμο πιο ενδιαφέροντα. Φανταστείτε να μην είχαμε καμιά προκατάληψη. Να ήταν δηλαδή όλα... Ας το πούμε, να είχαμε... Στην ουσία είναι μια ομοιομορφία η έλλειψη προκαταλήψεων. Κάποιος 25. Εδώ και ώρα. Νοικιάζω μικρόφωνο. Λοιπόν, να πω κάτι πρώτα, έτσι σχεδιαστικά κάπως είναι να σας ενδιαφέρει. Μιλώντας για το... Ελάτε πιο μπροστά γιατί δεν ακούω να ρωτήσω. Το μικρόφωνο είναι που... Μιλώντας για τις... προκαταλήψεις και αγώνες κατά διακρίσεων από περιφερειακές ομάδες, στην Αγγλία υπάρχει ένα μεγάλο ιστορικό. Ο πιο εθνικιστής Άγγλος πολιτικός ποτέ ήταν ο Ισραήλ, Εβραίος περιθωριακός. Βέβαια. Ο πιο όριμος πολιτικός ήταν ο Πιτ ο παιδικός. 17 χρόνια είναι πρωθυπουργός. Και έτσι θα το θυμάστε όλοι, ο πιο αρσενικός πολιτικός ποτέ πρωθυπουργός ήταν η Θάτσερ. Έχω μελετήσει το κείμενό σας και με ενδιαφέρει πάρα πολύ η θέση σας. Είναι μάλλον να συμφωνώ και απλώς θέλω να την αρρωγή σας στα επιχείρηματά σας, πιο κατάλληλα, πιο εμπεριεδομένα. Και είναι ο φόβος που έχει ειδήσει πίσω από τον τζιχαντισμό, που υποκρύπτεται και στο βιβλίο σας φόβος αυτός, που είναι η διαπολιτισμική κριτική στο δυτικοκεντρικό πρότυπο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ναι. Ένα πρότυπο το οποίο ερείδεται πάνω σε μια μεγάλη αφήγηση, grand narrative θα το λέγανε οι postmoderns, λοιπόν, της ανθρώπινης φύσης, το καλδιανό επιχείρημα που είναι υπερβατικό επιχείρημα, ο λόγος αυτός επιβάλλει μια άποψη για τον άνθρωπο που στηρίζει τα ανθρώπινα δικαιώματα όπως τα διακήρυξε το 48 η χάρτη των... Αυτό όμως τώρα, για μας, για σας, θέτει ένα ερώτημα. Μπορεί να υπάρξει μια τέτοια μεγάλη αφήγηση της ανθρώπινης φύσης από την οποία να αντλήσουμε ένα θεμελιωτισμό επιστημικό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων που να επιβάλλει και στους ξένους ότι ξέρετε, υπάρχει καλύτερη κουλτούρα, υπάρχει μια προσεγγίζει ένα πρότυπο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και εμείς το έχουμε επιτύχει στην Δύση και θέλουμε όσοι έρχονται τουλάχιστον εδώ να απομειώνονται σε αυτό το πρότυπο ενώ δεχόμαστε την πλουραλιστικά.
και δέχομαι τη διάκριση αυτή τα δικά σας κριτήρια και τρόπους ζωής και κουλτούρες, αλλά αυτό δεν το διαπραγματευόμαστε και δεν το διαπραγματευόμαστε ούτε και προς τα έξω. Άσχετα αυτό δεν είναι ένα ερώτημα αν μπορεί να βομβαρδίσουμε αυτές αρχές. Ναι. Πάντως νομίζω ότι η απόδειξη ότι αυτή η δυτική αφήγηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων είναι ακριβώς η ροή της μετανάστευσης. Η ροή της μετανάστευσης είναι προς τη Δύση, όχι από τη Δύση. Και αυτό δεν οφείλεται μόνο στο ότι η Δύση υπασπατεύει τον κόσμο και τα κάνει όλα άνω κάτω και έτσι οι άνθρωποι αναγκάζονται να ξεσπιτωθούν. Δεν είναι μόνο αυτό. Και μάλιστα για τα δεδομένα τα σημερινά, ίσως είναι και μια ίσον αιτία οι επεμβάσεις, οι δυτικές προς τον Τρίτο Κόσμο, τη Μέση Ανατολή ιδιαίτερα και την Εγγύς Ανατολή. Πιστεύω ότι το πρόβλημα είναι ότι ο μουσουλμανικός κόσμος και ο γενικότερα ο τρίτος κόσμος δεν μπόρεσε να μπει στην ιστορία. Δεν μπόρεσε δηλαδή να φτιάξει την ιστορικότητα που έχει φτιάξει η Δύση. Γιατί είναι πάρα πολλές οι αιτίες οι ιστορικές. Μία από τις αιτίες, πιθανότατα, γιατί δεν το ξέρουμε, δεν μπορούμε να μιλάμε στην ιστορία με αν, είναι και το πρόβλημα της αποικιοκρατίας. Και το πώς έγινε και η αποαποικιοποίηση. Ότι έγινε με το χειρότερο δυνατό τρόπο, έτσι ώστε οι χώρες έμειναν εντελώς μόνες τους, χωρίς την τεχνογνωσία και τη διοίκηση που είχαν κατά τη διάρκεια των δύο αιώνων. Πιστεύω πάντως ότι, τουλάχιστον με τα μάτια τα δικά μας, που κατά κάποιον τρόπο έχουν μέσα στον ορίζοντα την ανθρώπινη ευτυχία, είναι μια αξία για μας η ατομική ευτυχία, ότι ο δυτικός πολιτισμός από το διαφωτισμό μέχρι τώρα έχει διανύσει ένα πολύ μακρύ δρόμο. Πράγματι, η ανθρώπινη φύση παραμένει αυτή που είναι. Πήγαμε το πρωί με τον Ευαγόρα και είδαμε τα μνήματα του 55, δηλαδή προσφάτως, έτσι, που απαγχώνησαν τον κόσμο. Παρόλα αυτά, αυτή τη στιγμή, το 2016, στη Δύση, ένα τέτοιο γεγονός θεωρείται τερατοδία για το παρόν, που δεν θεωρείται τερατοδία για την Ανατολή. Έχουμε μία πολύ μεγάλη διαφορά φάσης που οφείλεται μεταξύ άλλων και στο ότι στη Δύση η θρησκεία υποτάχθηκε και πλαισιώθηκε από το κοσμικό κράτος. Θα έλεγα μάλιστα ότι η μεγάλη αυτή δημοκρατική αφήγηση, η οποία αποτελεί και το θεμέλιο του πολιτισμού μας, το οποίο νομίζω ότι οφείλουμε να υπερασπιζόμαστε και όχι να απαξιώνουμε όπως πολύ συχνά κάνουμε, διότι με την απαξίωση θα περάσει σε ακόμα χειρότερη decadence από αυτή που βρισκόμαστε τώρα. Θα πρέπει δηλαδή να έχουμε και μια υπερηφάνεια για αυτό που χτίσαμε. Έχει χτιστεί από το 17ο αιώνα και μετά. Πριν ο κόσμος ήταν μια ζούγκλα. Γιατί ήταν ζούγκλα? Δεν υπήρχε κράτος, δεν υπήρχε κοινοβουλευτισμός, δεν υπήρχε νομικό σύστημα. Το κράτος πλαισίωσε την ανθρώπινη φύση, η οποία είναι σε όλα τα μήκη και τα πλάτη ίδια. Το ζήτημα είναι πώς τη θα σέβεται μέσα από νόμους και θεσμούς. Και νομίζω ότι εδώ, μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, σκεφτείτε ότι μέχρι το 1850 περίπου στην Αγγλία γίνονταν δημόσιοι απαγχωνισμοί και πήγαινε ο κόσμος να δει λιγάκι, ας πούμε, τα παιδιά του. Πήγαινε τα παιδιά του στον απαγχωνισμό, ας πούμε. Και ήταν και αποκεφαλισμός αν επρόκειτο για κάποιον έτσι, ήταν αριστοκράτης. Δεν πολύ συνέβαινε αυτό στην Αγγλία, συνέβαινε περισσότερο στη Γαλλία, είχαν αυτή την τάση προς τους αποκεφαλισμούς. Και στην Ελλάδα, από παλιά μέχρι τα 30. Και στην Ελλάδα είχαμε μέχρι προσφάτως, επίσης είχαμε και πολλές πολιτικές δολοφονίες. Είχαμε και αυτή τη σπεσιαλιτέ, τους καλύτερους όμως, σκοτώναμε. Ξέραμε το στόχο. Όλους τους διαφωτιστές τους καθαρίσαμε. Θέλω να πω ότι μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα βρέθηκε μια συμφωνία γύρω από το τι είναι καλό. Και αυτό
παραπέμπει επίσης τον Καντ, ο οποίος είναι η βάση στην ουσία της δυτικής σκέψης και της λογικής αλλά και της ηθικής και το τι είναι καλό. Και ο δυτικός άνθρωπος σήμερα συμφωνεί στην ουσία, υπάρχει μια συμφωνία βέβαια μεταξύ μας για το τι είναι καλό και το τι είναι κακό. Έχουμε διαφωνίες στις διαβαθμίσεις, στις λεπτομέρειες. Με τον άνθρωπο που βάζει τα εκρηκτικά υπάρχει μια απόσταση για το τι είναι καλό που δεν το έχουμε μεταξύ μας. Και νομίζω και ίσως με αυτό που πρέπει έτσι την φοβερή σοφία που θα πω τώρα μπορούμε να τελειώσουμε έτσι για σήμερα. Ότι νομίζω ότι σε αυτή την περίοδο της οικονομικής κρίσης που έχει βγάλει και στην επιφάνεια έτσι παλιά πάθη και άλλη τα ζητήματα, ότι θα έπρεπε να είμαστε πιο ενωμένοι στη Δύση, μιλάω και όχι μόνο στην Ευρώπη, αλλά γενικότερα στη Δύση, πάνω σε ένα πρότυπο που στην ουσία παραπέμπει στην αρχαία Ελλάδα. Δηλαδή, θα έπρεπε να αισθανόμαστε η πύλη της Δύσης, ο Μαραθώνας, ας πούμε, είναι κατά κάποιο τρόπο ένα από τα πρώτα γεγονότα της Δύσης. Και νομίζω ότι είμαστε τυχεροί που έχουμε αυτή την παράδοση και θα έπρεπε να την καλλιεργήσουμε με περισσότερη καλοσύνη και λιγότερη επικριτικότητα από ό,τι μας διακρίνει. Αυτή ήταν η σοφία.